Hey παιδιά, μπορούμε να φτάσουμε 60 likes σε αυτό το βίντεο? Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Ιτσμάνος και σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα διαφορετικό plugin, το Title Manager, το οποίο όπως βλέπετε και στο tab κάνει διάφορα χρώματα. Οπότε ας πάμε να το εξερευνήσουμε. Λοιπόν, πάμε πρώτα απ' όλα εδώ πέρα. Όπως βλέπουμε, το plugin μας ανοίγει ένα φάκελο και το config και το animations. Λοιπόν, πηγαίνουμε στο config να δούμε πως είναι. Εδώ πέρα μας έχει using config, εννοείται πως θα είναι true. Εδώ πέρα μας λέει my server is online. Τώρα δείτε αυτό εδώ πέρα, όπως βλέπετε εδώ πάνω. Ένα λεπτάκι λίγο να το αλλάξω. Αυτό είναι, εντάξει. Λοιπόν, όπως ένα λεπτάκι λίγο να φορτώσει αυτό το πράγμα, όλες οι ευολεξίες. Ωραία. Εδώ πέρα μπορούμε να βάλουμε, ξέρω εγώ, να βάλουμε welcome second line. Εδώ βάλουμε welcome to the μπορούμε να βάλουμε YouTube, ξέρω εγώ. Εδώ πέρα μας λέει welcome back, όταν μπαίνεις, ξέρω εγώ, όταν βγαίνεις και μπαίνεις, σε λέει εδώ πέρα τα διάφορα πράγματα, ξέρω εγώ. Δηλαδή θα σας λέει εδώ πέρα το lore welcome Itzmanos, ξέρω εγώ, to my server, welcome back ή welcome to my server player. Μπορείτε να τα αλλάξετε αυτά. Εδώ πέρα είναι όταν μπαίνει πρώτη φορά, welcome it's your first time. Εδώ πέρα έχουμε number format, εδώ πέρα που να βάλουμε για τις ώρες, οπότε ξέρω. Εδώ πέρα έχουμε, γενικά όλο αυτό εδώ πέρα είναι το τέτοιο που μπορούμε να κάνουμε, να αλλάξουμε. Άμα χρησιμοποιείτε BungeeGord μπορείτε να το αλλάξετε αυτό, διότι πρέπει να το βάλετε true. Είναι για κάποιον λόγο που πρέπει να μπει true όταν είναι σε BungeeGord server. Εδώ πέρα πρέπει να έχει update. Φυσικά θα είναι σωστό, διότι πρέπει να κάνει τα updates, να σε λέει στο chat, ξέρω εγώ, Title Manager, ξέρω εγώ, έχει μια version, καινούργια version που θα πάτε στο site και θα πάτε να την κατεβάσετε. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα έχουμε το site, εδώ πέρα είναι το Title Manager, από εδώ μπορούμε να δούμε το site, από τη Spigot φυσικά θα το πάρετε. Εγώ συγκρίνω Spigot, εδώ πέρα έχει τα commands που μπορείτε να δείτε, permissions, video tutorials και άλλα πολλά. Εδώ πέρα διάφορα codes. Το commands δεν έχει πάρα πολλά commands γενικά στο plugin. Γενικά είναι μόνο για αυτή τη δουλειά. Ωραία, λοιπόν. Έχουμε το Title Manager. Title Manager. Λοιπόν, έχουμε η να μας δείξει τα commands. Μας λέει εδώ πέρα τι ξέρω εγώ, μπορούμε να απαντήσουμε TM Title Manager MCG Itzmanos Hello. Είδατε αυτό το πράγμα. Θα βάλουμε colors welcome Itzmanos και όπως βλέπετε βγάζει, είναι διαφορετικά, ξέρω εγώ, τα colors. Ωραία, λοιπόν, εδώ έχουμε TM, δηλαδή να το δείξει σε όλους τους player, drop party all slash bomb, ξέρω εγώ. Το λέει σε όλους, broadcast. Έχουμε ABC, everyone on the server, ξέρω εγώ, αυτό είναι για το BungeeGord που μπορείτε να στείλει σε όλους τους server νομίζω. TM reload είναι, ξέρω εγώ, κάνει reload το plugin. Animations, μπορείτε να δείτε τα animations, να send player. Μπορείτε να δείτε τη version του plugin.
Έχουμε την 1.5.12. Ωραία, οπότε τώρα κλείνουμε αυτό εδώ πέρα τον πίνακα, ξέρω εγώ που θα κιάσουμε, εννοείται. Ωραία, εδώ παίρνει τα animations. Που από εδώ από τα animations μπορείτε να κάνετε ένα πίνακα. Οπότε γενικά θα έχετε ένα κλιπάκι τώρα, το οποίο θα δείτε τώρα πως γίνεται. Π.χ. θα γράψω εγώ ένα name, οπότε πάμε στο κλιπ. Ας πάμε τώρα να δούμε πώς έχει γίνει γενικά όλο αυτό εδώ πέρα που έχω φτιάξει στο clip, όπως έχετε δει. Λοιπόν, πηγαίνουμε στα αρχεία, βασικά πέρα. Holy fuck, νομίζω ότι έχει γίνει save. Λοιπόν, έχει γίνει απλώς αποθήκευση. Ή και θα έχει γίνει. Ωραία, έχει γίνει. Οπότε, πάμε στο Minecraft, πατάμε tm reload. Και όπως βλέπουμε, έχει γίνει αυτό το πράγμα που βλέπουμε. Είναι αρκετά ωραίο. Έχω κάνει ένα μπαγκάκι νομίζω, να το τώρα. Φαίνεται το S. Anyway, οπότε αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Επίσης θα προσπαθήσω να φτιάχνω όσο μπορώ πιο πολλά βίντεο, διότι με πιέζει ο χρόνος, δεν μπορώ. Ειδικά έχω φροντιστήρια, έχω πράγματα. Τι να κάνουμε, έτσι πάνε αυτά. Οπότε θα τα πούμε την επόμενη φορά. Bye!